Τι έγινε, έχουμε κι άλλους? Δεν έχω κάτι από εγώ. Μιχάλη, και εσύ θα κάτσεις για μάθημα? Τετράδιο καλώς ήρθατε σε ένα πρώτο, παιδιά, είναι το πρώτο σεμινάριο που κάνουμε για βελάκια, να ξέρετε. Ο δεύτερος κανόνας είναι δεν έχουμε το θέμα συμπεριφοράς. Άρα, καλό είναι να συμπεριφερόμαστε σωστά, να σεβόμαστε αντιπάλους, να σεβόμαστε το παιχνίδι, να σεβόμαστε το χώρο που μας φιλοξενεί. Σήμερα είναι το σουλάτσο καφέ του κ. Μαράκη. Τον ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Λοιπόν, πιο πολύ χειροκρότημα πήρες και από μένα που μπήκα στο stage. Λοιπόν, και να σου πει κυρίως ο Μιχάλης ο Βλάσης. Ο Μιχάλης ο Βλάσης είναι ένας παίκτης ο οποίος ξεκίνησε τα βελάκια ίσως ένα χρόνο μετά από μένα. Αλλά τα έμαθε 10 χρόνια πιο γρήγορα από ό,τι τα έμαθα εγώ. Και αν τα έμαθα, που δεν τα έμαθα, μαθαίνουμε συνέχεια. Άρα ένα χειροκρότημα για το Μιχάλη το Βλάση. Και μπορεί να έρθει ο Μιχάλης να μας πει μερικά πραγματάκια. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ήταν μια ιδέα του Θόδωρα αυτό που κάνουμε τώρα εδώ. Θα πούμε κάποια πραγματάκια, δηλαδή έχω τεχνική, στρατηγική και προπόνηση που κάνουμε και το πιο βασικό για μένα τα νούμερα που είναι στο τέλος. Μην περιμένετε ότι μετά από αυτό που θα πούμε ότι διαμαζίας θα σηκωθούμε όλοι και θα παίξουμε βελάκια. Είναι μια αρχή, είναι 5 πραγματάκια βασικά που και εγώ τα έχω μάθει από άλλους, από παίκτες καταξιωμένους. Έχω πάει σε 2 τέτοια, ένα στη Θεσσαλονίκη, ένα στην Αθήνα σε σεμινάρια, ας πούμε, και άκουσα 5 πράγματα, από εκεί πήρα κάτι και εξαρτάται πώς θα τα πάρει ο κάθε ένας από εσάς και τι θα βάλει τι θα αποτυπώσει μέσα στο μυαλό του και πώς θα το σκάσει στο χέρι μου. Όχι, πώς θέλει. Άμα πάω σε αγώνες όμως, δεν θα παίξω μπουλ. Θα πω, έχω αυτοπεποίθηση, το έχω ξανακάνει, το έχω κάνει πολλές φορές στην προπόνηση. Τι κάνω λάθος, κάτι κάνω λάθος. Ή δεν στείνομαι σωστά, ή είμαι 2 πόντους δεξιά, 2 πόντους αριστερά, ή το βελάκι δεν φεύγει από το ίδιο σημείο, γιατί το βελάκι πρέπει να φεύγει από το ίδιο σημείο συνέχεια. Άμα από εδώ σου φύγει 1 πόντο, εκεί γίνεται 5. Δηλαδή, άμα από εδώ σου φύγει 1 πόντο, όταν το πετάς σωστά, σου πάει στην τριπλή. Άμα σου φύγει 1 πόντο από εκεί, θα πάει εδώ πάνω. Καταλαβαίνετε τη δυσκολία του παιχνιδιού. Βασικό είναι η προπόνηση. Παιδιά, χωρίς προπόνηση βελάκια δεν παίζει κανένας. Παίζεις μόνο για την ΠΑΠ. Για να πας παραπέρα, χωρίς προπόνηση δεν πας. Κανένας δεν γεννήθηκε. Και ο Μαραντόνα που ήταν παιχτεράς στο ποδόσφαιρο έκανε προπόνηση κάθε μέρα. Δεν γίνεται. Και αυτούς που βλέπετε στην τηλεόραση του BTC παίζουν 8 ώρες τη μέρα. Είναι η δουλειά τους. Όπως πας στη δουλειά σου, Μιχάλη, εσύ το πρωί, πάει και εσύ, Τζένιο, πάει και αυτό στη δουλειά του το πρωί και παίζει βελάκια. Εμείς πάμε στη δουλειά μας, άλλη δουλειά και άλλη. Δεν είναι το ίδιο. Είναι εντελώς, δηλαδή δεν, ο καθένας έχει το δικό του στυλ, έχει το δικό του παίξιμο. Έχουμε ένα παίχτη εδώ στον Άγιο Νικόλαο, τον Αλέξανδρο τον Καλλιοράκη. Την πρώτη μέρα που έπιασε το βελάκι, το έπιασε σωστά. Την πρώτη μόνος, δεν του έδειξε κανένας. Και έχει παίχτη ο οποίος παίζει πολλά χρόνια εδώ και δεν μπορεί να πετάξει σωστά. Δεν αντιγράφουμε. Θόδωρα, θες κάτι? Κοίταξε, εγώ θα κάνω ένα ρεζουμέ, ρε παιδί μου, ότι σωστή στάση, σωστή λαβή, στόχευση, παιδιά, δεν σημαδεύουμε με τα μάτια, όπως είπε σωστά ο Μιχάλης. Στόχευση είναι με το σώμα, κατά βάση. Τώρα, μία άλλη ερώτηση, πολύ σημαντική που θα σας λύσει και που θα σας βοηθήσει όλους μάλλον και το έχετε όλοι ανάγκη, είναι τι κάνουμε μετά από ένα κακό leg. Δηλαδή, παίζουμε ένα κακό leg, χάσαμε ένα leg. Καλιατάκι, αυτό πάει για σένα, όπως καταλαβαίνεις. Λοιπόν, έκαναμε ένα κακό leg. Τι κάνουμε μετά? Το έχασα το leg. Θα κάτσω πίσω, θα πάρω ανάσες, θα προσπαθήσω να καταλάβω τι έχω κάνει λάθος και θα πετάξω το πρώτο μου βελάκι σωστά. Ποιο είναι το πρώτο μου βελάκι σωστά? Το πρώτο μου βελάκι δεν είναι σωστό να πάει στο τριπλό 20, ξεκινώντας το leg. Το πρώτο μου βελάκι είναι σωστό να πάει στο 20. Το πρώτο μου βελάκι στο 20 να μου δείξει που θα πάει και το δεύτερο. Για να τα φέρω εδώ. Για να ξεκινήσω σωστά το επόμενο leg. Leg, όπως είπα και προηγουμένως,
Δεν τα παίζουμε όλα σωστά. Παίζουμε, χάνουμε. Δεν γίνεται. Κανένας δεν μπορεί να παίξει τα leg. Ούτε και ο Βαγγέλβε. Τα αφήνουμε πίσω. Τα αφήνουμε πίσω το leg αυτό. Προσπαθούμε να ξεκινήσουμε όμως το επόμενο με την πρώτη βολή σωστή. Όχι τριπλό, 20. Παίζει το 19. Βάζω το σέρι μου σωστά. Πρέπει πάντα να έχουμε στο μυαλό μας τι κάνω στην προπόνηση. Γι' αυτό είπαμε ότι ό,τι κάνεις στην προπόνηση κάνεις στον αγώνα. Δεν γίνεται να κάνεις προπόνηση επιπόλαιη, θα πας στον αγώνα και να κάνεις επιπόλαιη προπόνηση. Και μην ξεγελιέστε άμα καμιά φορά κάνετε ένα καλό leg και λες έκανα 15 βελάκια, 14 βελάκια, το έχεις κάνει μια φορά. Το έχεις κάνει μια φορά. Κυνηγάμε ένα δύσκολο κλείσιμο. Θα σου πω. Όπως είναι το μπουλ. Άκουσε με. Όχι. Οι καλοί παίχτες, οι καλοί παίχτες δεν θέλουν να φτάσουν στο σημείο να κλείσουν το 167, το 153 και το 164 για να κερδίσουν. Θέλουν να φτάσουν στο σημείο να κλείσουν στο διπλό 16, στο διπλό 20. Δηλαδή, όταν όμως το σπάει στραβά το leg, θα πρέπει να κλείσουν ένα μεγάλο νούμερο. Δεν θέλουμε να φτάσουμε εκεί. Παρατηρήστε ότι κλείνουν, τα μεγάλα νούμερα τα κλείνουν γιατί είναι καλοί παίχτες, αλλά δεν θέλουν να φτάσουν σε αυτό το σημείο. Θέλουν να έχουν κατέβει ωραία και να αφήσουν 32, 40, ένα 57, ένα 56. Δηλαδή θα πρέπει να αναγκαστώ εγώ να παίζω με τον Θόδωρα και θα πρέπει να κλείσω το 167 γιατί αυτός έχει 32 πόντους. Άρα κάτι δεν έχω κάνει σωστά από πριν εγώ. Κατάλαβες. Ναι, αλλά να πω κάτι, αυτό που ένιωσα εγώ με το παιχνίδι με τον Θοδωρή που χθες παίζαμε, εγώ προσπαθούσα να κλείσω χαμηλά και ο Θοδωρής ήρθε και έκλεισε το 134 και εγώ ήμουν ήδη χαμηλά για κλείσω. Δεν μου λες. Και μου έκλεισε το 134 Ναι. ψηλά. Πόσες φορές γίνεται αυτό. Προφανώς διαβασμένος, έτσι. Δεν το έχω στοιχεία. Πόσες φορές γίνεται αυτό. Ναι. Άκουσε άλλες. Θα πρέπει πάντα να ξέρεις ότι όταν παίζεις με ένα καλό παίχτη, εκεί που σου φέρει 45 και 55, σου χώνει μία και σου φέρνει 180. Εκεί που εσύ παίζεις και αυτός δεν παίζει και εσύ έχεις αφήσει 45 υπόλοιπο και αυτός έχει 132 ή 134, να ξέρεις ότι μπορεί να το κλείσει. Πρέπει λοιπόν εσύ δεν θα κοιτάς τι έκανε ο Θόδωρας, δεν θα κοιτάς τι κάνεις εσύ. Εγώ δεν θα αφήσω περιθώριο να παίξει το 134. Όχι, μα στην προκειμένη περίπτωση δεν κοίταζα τι έκανε ο Θοδωρής, αλλά ένιωσα ότι ο Θοδωρής ήξερε να το κάνει αυτό. Ήξερε να το κάνει. Τι εννοείς ήξερε. 134 και 40, προσπαθεί να το κλείσει. Τι εννοείς ήξερε να το κάνει. Βεβαίως ξέρει να το κάνει. Την ερώτηση τότε ψάχνουμε τα μεγάλα κλεισίματα. Το μεγάλο κλείσιμο, ξέρεις πώς βγαίνει. Βγαίνει αν το έχεις να βρεις τις δύο τριπλές που χρειάζονται. Δεν ξέρεις να το παίξεις, Γιάννη. Και να ξέρεις να παίξεις το νούμερο, έτσι. Αυτά που θέλω να πούμε τώρα με τα νούμερα. Γιατί Εκεί θα δώσει πιο πολύ βάση. Νούμερα από λάθος αριθμούς και να περιμένεις να το κλείσεις κιόλας, γιατί δεν γίνεται αυτό. Είναι ξεκάθαρο. Όσο αφορά την ερώτηση του Θοδωρή, το ψάχνεις το μεγάλο κλείσιμο, αλλά εγώ θα καλύτερα να πάω στο διπλό 20, στο διπλό 16. Να μην αγκαστώ να κάνω μεγάλο κλείσιμο για να πάρω. Τώρα να έχει 150 πόντους ο Θοδωρής και εγώ 164 και το κλείσω, εντάξει. Το παίζω ελεύθερα όμως. Μεγάλο νούμερο πίεση. Πώς αποβάλλουμε την πίεση από πάνω μας. Ας πω. Όχι, αυτό ρε. Ήταν η επόμενη ερώτηση, ωστόσο, να ξέρετε, διαχείριση της πίεσης. Διαχείριση, αυτό είναι. Ακούστε. Βέβαια, κάποια τα ξέρετε. Είμαι εγώ και ο στόχος. Δεν υπάρχει ο Μάνος μαζί μου. Παίζω με τον Μάνο. Δεν υπάρχει για μένα ο Μάνος. Υπάρχει μόνο όταν κατέβομαι χαμηλά. Όταν παίζεις είσαι εσύ και ο στόχος. Εγώ τι κάνω. Κάνω αυτό που έχω μάθει. Τώρα, αν ο Μάνος μου βγάζει 140 και 100 και 180, δεν τρέχει τίποτα. Εγώ παίζω το δικό μου παιχνίδι. Είμαι εγώ και ο στόχος. Δεν είναι ούτε εγώ και ο Μιχάλης, ούτε εγώ και ο Θόδωρας, ούτε ο Μάνος. Είμαι εγώ. Μα δεν γίνεται. Όπως βγάλεις εσύ θα βγάλει και ο άλλος. Οπότε εγώ συνεχίζω το παιχνίδι μου. Εγώ έχω κερδίσει πάρα πολλά παιχνίδια που ο παίκτης έχει ξεκινήσει με 180 και τον έχω κερδίσει.
Γιατί εγώ έκανα το δικό μου κομμάτι. 60 εγώ, 100, 180, εντάξει, 60 εγώ, 100, τον κέρδισα. Δηλαδή, γιατί να έχω. Το άγχος, γεια σας. Το άγχος είναι το χειρότερο όσο αφορά τα βελάκια. Δηλαδή, σε σκοτώνει. Μπορείς. Γιατί δεν πάει να πει ότι θα έρθεις εδώ και θα πρέπει να κερδίσω οπωσδήποτε. Γιατί να κερδίσω οπωσδήποτε. Ποιος είσαι. Ποιος είμαι εγώ που θα πρέπει να κερδίσω εκεί πέρα. Παίζω ένα παιχνίδι σε ένα τουρνουά, έχασα, γεια σας, πάμε πάλι την άλλη εβδομάδα, την άλλη μέρα. Γιατί να αγχωθείς. Να πας σε ένα τελικό, να σου πω ναι. Εντάξει. Αλλά και το άγχος φεύγει με τα παιχνίδια, με τα τουρνουά. Με τα τουρνουά φεύγει το άγχος. Και βέβαια να βγείτε και έξω από εδώ, έτσι, όχι μόνο εδώ. Πες μου. Νομίζω ότι αγχώνεται κάποιος επειδή θέλει να κερδίσει και επειδή θέλει να μείνει στο παιχνίδι, να παίξει. Μπορεί, ναι, γίνεται και αυτό. Γίνεται και αυτό. Αλλά πρέπει λοιπόν εμείς να βάλουμε, να μάθουμε, δηλαδή να έχεις μια νοοτροπία ότι ξέρεις θα πάω εκεί θα παίξω και δεν με νοιάζει αν θα χάσω. Απλά να παίξω σωστά. Να παίξω σωστά. Δηλαδή παίξε λέει σωστά και ας χάσεις. Αυτό θα κοιτάς, δηλαδή να παίξεις σωστά και ας χάσεις. Δεν τρέχει τίποτα. Κανείς δεν σου πει τίποτα. Κανείς δεν κυνηγάει. Έχεις. Κάθε μέρα μπορείς να παίζεις εδώ βελάκι. Οι επαγγελματίες του BDC, αυτό έτσι παίζουν οι βελάκια, το ξέρετε. Τους βλέπετε που πιάνουν τα βελάκια και τα πετάνε, ειδικά όταν είναι προκληματικά, πριν φτάξουν μέχρι τότε, που πιάνουν τα βελάκια και τα πετάνε, παπ, και φεύγει και λες, καλά δεν αγχώνεται. Όχι, γιατί αυτοί παίρνουν και λεφτά. Θα χάσει το τουρνουά και την επόμενη εβδομάδα θα παίξει άλλο ένα. Άσε που αυτοί, άμα χάσουν, πάλι λεφτά παίρνουν. Δηλαδή και να χάσουν αυτοί, παίρνουν λεφτά. Δηλαδή λεφτά που παίρνουν αυτοί, εμείς δεν τα βγάζουμε, ξέρω εγώ, όλο τον χρόνο. Αυτοί τα παίρνουν σε ένα τουρνουά. Οπότε το ξέρουν ότι σε όλες τις βολές δεν έχουν άγχος. Αν θα βγει και ξέρουν ότι χωρίς άγχος θα βγει η βολή. Με άγχος δεν βγαίνει. Τα περισσότερα έχεις καλύψει. Εγώ είχα κάνει πολλές ερωτήσεις. Εγώ έχω να κάνω μια σημείωση μόνο για όλους. Ότι αυτά που λέει ο Μιχάλης, καλό είναι να τα πάρετε σοβαρά οι περισσότεροι που σας ενδιαφέρει. Γιατί αυτά είναι η πραγματικότητα, καλός ή κακός. Ότι οι περισσότεροι χάνετε το παιχνίδι, ή χάνετε τις σκέψεις σας, ή χάνετε τη συνέχειά σας, ή χάνετε τη βολή σας, ή χάνετε μόνοι σας γιατί βασανίζεστε τι δεν φέραμε πριν, Μανώλη. Ή τι θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει, Δημήτρη, και δεν κάναμε. Κατάλαβες. Άρα, τι θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει πριν. Δηλαδή, πολλές μας βασανίζουν σκέψεις. Άρα, κάθε leg είναι ξεχωριστό, κάθε παιχνίδι από την αρχή. Και αυτό που λέει ο Μιχάλης με λίγα λόγια είναι ξεκινάμε ξανά από την αρχή αυτό που κάνουμε στην προπόνηση για να θέσουμε μια σωστή βάση. Αυτό γίνεται. Τώρα, όσο αφορά τα νούμερα, παιδιά, είναι μεγάλη κουβέντα. Ο Μιχάλης θα σας πει για τα νούμερα. Θα συμπληρώσουμε κάτι στο τέλος για να κλείσουμε. Τα νούμερα πρέπει, παιδιά, να τα δουλέψετε όλοι. Δηλαδή, κοιτάξτε να δείτε, τα νούμερα, εγώ θα σας πω 5 κουβέντες. Θέλει ώρα. Θέλει ώρα, ναι, θέλει δεν νομίζω χρόνο. ότι έχω με την όλα ώρα. αυτά που λέμε Αλλά θέλουν χρόνο. Εγώ τι θέλω να μάθω, τι θέλω να βάλετε στο μυαλό σας. Το παιχνίδι βασίζεται στα νούμερα. Δηλαδή, αν δεν παίζεις τα σωστά νούμερα, δεν μπορείς να παίξεις το παιχνίδι. Οπότε πρέπει να καταλάβεις τους δρόμους που έχει αυτό το παιχνίδι. Μιχάλη, εδώ είσαι. Τα νούμερα, ξαναλέω, είναι το βασικό κομμάτι. Εγώ δεν είμαι καλός παίχτης, ο Τζένιος δεν είναι καλός παίχτης, αλλά ο Τζένιος ξέρει να παίζει τα νούμερα. Οι πιθανότητες γέρουν προς το μέρος του Τζένιου. Θα το ξέρετε. Εγώ έχω χάσει παιχνίδια επειδή στο διαχειρίστηκα λάθος. Και ήμουν πολύ καλύτερος από αυτόν. Και παιχνίδια έξω. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Καταλαβαίνετε ότι ξεκινάμε και παίζουμε συγκεκριμένα. Δηλαδή, άμα πας σε ένα τουρνουά μεγάλο και παίξεις το 265 από το 20, θα βλέπεις γύρω-γύρω κεφάλια και κάνουν. Καλά, εντάξει. Ναι. Εντάξει. Και πολλά. Ποιος το έμαθε? Ποιο το?
Το 234 παίζα το 19. Δηλαδή, ψάχνεις το 57. Αν το βρεις, ξαναψάχνεις το 57 και μετά και ένα 20 μας κάνει 134. Τι μας αφήνει? 100 πόντους, κλείνουμε με 2 βελάκια. Εάν βρεις 19, μόνο 19, παίζεις 20, μπουλ. 64, μας αφήνει 170. Όταν έχεις 124, ξεκινάς από το 20. Ναι. Εάν βρεις το τριπλό, σου μένει 64. Παίζεις λοιπόν 16-8. Έτσι. Αυτή είναι η σωστή σειρά. Όταν λοιπόν ο άλογος έχει κλείσιμο, θα παίξεις 14 μπουλ. Γι' αυτό πάντα λέμε ότι τα νούμερα παίζονται ανάλογα από το 124 και κάτω και από το 170 δηλαδή, αλλά παίζονται ανάλογα τι έχει ο αντίπαλος. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί να παίξω 14 μπουλ? Γιατί άμα παίξω στο 16 και δεν το βρω, θέλω βελάκι βελτίωσης. Ενώ με το 14 δίνω την ευκαιρία στον εαυτό μου να κλείσω. Αυτό συμβαίνει και με το 89 και με το 70, με νούμερα τα οποία κλείουν στο μπουλ. Το μπουλ είναι το πιο βασικό νούμερο του στόχου. Το μπουλ είναι το πιο βασικό νούμερο του στόχου. Δεν υπάρχει πιο βασικό νούμερο του στόχου. Είτε το τριπλό 20, είτε το διπλό. Το μπουλ. Από εκεί ξεκινάς και εκεί τελειώνεις. Για ποιο λόγο? Για να μην βρεις τριπλή. Σε κάποιους, άμα είχαμε τώρα κάποιους εδώ, ακούγεται βαρετό. Και όμως είναι το πιο βασικό νούμερο του στόχου. 91. 25-16 μπουλ. Δεν χρειάζομαι τριπλή. 94. 25-19 μπουλ. Δεν χρειάζομαι τριπλή. Εγώ το 83 το ξεκινώ το μπουλ. 25-18 top. Δεν ψάχνω τριπλή. Την τριπλή μπορεί να μην την βρω. Το μπουλ, άμα είμαι καλός παίκτης και λέω ότι με αυτό Το 83 και άμα δεν φέρουμε το τριπλό 17, πάλι δεν θέλω τριπλή. Το 83. ναι, αντί να πάω στο μπουλ για κλείσιμο, καλύτερα να πάω στο διπλό 20. Ναι, αλλά περίμενε τώρα. Λες το 83 το ξεκινάς από τον μπουλ. Το ξεκινάω από το μπουλ. Συμμετέχεις 25. Εάν ο άλλος έχει κλείσιμο, δεν θα το ξεκινήσω. Εάν είναι σε εγώ στο 180 πόντους 200, θα παίξω 25-18 του. Εγώ σου λέω τις εναλλακτικές του να μην χρησιμοποιήσεις τριπλή. Γιατί κακά τα ψέματα, την τριπλή δεν είναι τόσο εύκολο να τη βρεις. Όλοι μας. Οπότε λοιπόν το παιχνίδι είναι έξυπνο. Πρέπει να παίζεις έξυπνα. Όλα αυτά τα νούμερα, δηλαδή τα νούμερα είναι, το μπουλ είναι βασικό και να ξέρουμε πώς θα τα παίξουμε. Δηλαδή πρέπει να μάθουμε, πάρτε καρτελάκια, Ρούσο, που είσαι Ρούσο, καρτελάκια, δείτε τα, είναι βασικό. Κάνεις τη ζωή σου πιο εύκολη. Πιο εύκολη. Έχω με 89 πόντους. Δεν βρίσκομαι το τριπλό 19. Άμα το βρούμε θέλω με 32. Και με 19. 19 και 20, 39. Τι μας μένει 50. Μπουλ. Πες μου. Ακούγεται σαν να χρειαστεί να μάθουμε αρκετούς συνδυασμούς Πρέπει. και μετά απλώς να παίξουν πολλά παιχνίδια για να πετύχουμε διαφορετικά. Όχι. Παίρνεις ένα καρτελάκι, παίρνεις ένα πίνακα, βάζεις. Είναι εμπειρικό. Ακούγεται περισσότερο εμπειρικό. Ναι, αλλά θα πρέπει να τα μάθεις. Ναι, αλλά Είναι σαν την προπαίδεια. Σαν την προπαίδεια στο παιδικά μας χρόνια. να μπορείς να μου πεις σήμερα εκεί. Το 83 που λέω. Σημαδεύω το τριπλό 17. Και σου λέει η κοπέλα, σαν εμπειρία να πας εκεί να το παίξεις μπουλ. Πάει 17-16 μπουλ. Καλό βράδυ. Το δρόμο αυτό που λέμε, για εμάς που δεν τα ξέρουμε όλα τα νούμερα καλά, πώς να πάμε πιο εύκολα αυτή τη στιγμή το σωστό. Και μετά να πάμε στο λίγο bird away, 25-18. Είστε πολύ προχωρημένοι. Όχι, δεν είναι έτσι. Να σου πω κάτι. Εγώ τα έμαθα και εγώ άρχισα. Την εποχή που έπαιζα εγώ βελάκια, ας πούμε, που ξεκίνησα, εδώ δεν γνωρίζανε αυτά. Έπρεπε να φύγω έξω. Και άρχισα. Άμα πας αλλού, στα μαθαίνουν αμέσως αυτά. Σε ξεκινάνε αμέσως. Εσείς λοιπόν που λες με τα... αμέσως σου λέει
Το 124 παίζεται έτσι και παίζεται και έτσι για αυτό το λόγο όμως. Δηλαδή, το θέμα είναι να καταλάβεις για ποιο λόγο να το παίξω έτσι. Δηλαδή, εγώ μπορώ να σου λέω το παίζω έτσι. Γιατί ρε Μιχάλη το παίζουν έτσι. Γι' αυτό το λόγο. Όλοι οι αριθμοί. Υπάρχει λόγος που τους παίζεις έτσι. Δεν είναι τίποτα τυχαίο. Και υπάρχουν κάπου λογικά συγκεκριμένες εναλλακτικές που ακολουθούν οι πιο επαγγελματίες, φαντάζομαι. Υπάρχουν. Αλλά δεν νομίζω ότι είναι έτσι για αυτή τη στιγμή. Έχω το Μιχάλη παράδειγμα και απέναντί μου και έχω 91, μου το δείξει τώρα ο Ρούσος και μου λέει να παίξω 51 και Ρούσο πας στο 17, μετά θες πάλι τριπλή. Γι' αυτό είναι λάθος. Κατάλαβες. Ενώ άμα πας μπουλ, αυτό που σου λέει, Θα τη βρεις την τριπλή. υποπίεση, Θα τη βρεις. κατάλαβες τι λέει ο Μιχάλης. Τι σου λέει ο Μιχάλης τώρα, σου λέει το 91 πας στο 25, γιατί και 50 να βρω, μου αφήνει 41 και το 41 με ένα νούμερο δεν είμαι πολύ safe. Παίζω εδώ κάτω στο range, εδώ κάτω που είναι όλα μονά. 7, 19, 3, 17. Και τι κάνω, πετυχαίνω παιδιά κατευθείαν να έχω κλείσιμο. Άρα, πας στο 17 για το 91, βρίσκεις 17 Ρούσο και τι καταφέρνεις. Θα σου πω κάτι που είδα, θα σου πω κάτι που είδα στον ημιτελικό στα διασυλλογικά. Πώς έχασε, προημιτελικό μάλλον στα διασυλλογικά, πώς έχασε τη θέση του Φεντρούλης απέναντι στο Μουλάγγελη. Είχε 51 και έπαιξε 17 και 51 και του πάει 17 και δεύτερο βελάκι σκέφτηκε τι ήθελε να παίξει. Διπλό 17, να αφήσει διπλό 20 και το βελάκι πήγε έξω. Κατάλαβες τι θα σου πω. Μπράβο, άρα τι κάνουμε. Πάμε λοιπόν, πάμε να ελαχιστοποιήσουμε τα βελάκια, πάμε να σημαδέψουμε εκεί που είμαστε εύχεροι και γιατί κάνουμε την κουβέντα τώρα αυτή. Η κουβέντα αυτή, παιδιά, έχει να κάνει αυτό το λόγο. Προσαρμόστε την προπόνησή σας πάνω σε αυτά που ακούτε, γιατί για να έχετε την ευχέρεια αύριο να τα χειριστείτε έτσι. Το καταλάβατε, αυτό είναι το νόημα. Εκεί ήταν τώρα η όλη επέμβαση. Να παίζετε με καλύτερους παίχτες. Προσπαθείτε να παίζετε με καλύτερους παίχτες. Βοηθάει, να το ξέρετε. Και αν είναι ο άλλος καλός παίχτης και καλός σαν χαρακτήρας, θα πάρεις περισσότερα. Με τον καλό τον παίχτη μαθαίνεις. Αν θες να προχωρήσεις, να λέω άλλη μια φορά, έρχεσαι εδώ και παίζεις στο Σουρλάτσο με το Μιχάλη, με το Γιώργη και θες να παίξεις, πρέπει να παίζεις σοβαρά. Όση ώρα παίζεις, πρέπει να παίζεις σοβαρά. Ας πούμε, αλλιώς, όπως το είπα και στην αρχή, μην περιμένετε ότι με αυτά που λέμε είναι για να καταλάβετε το παιχνίδι πώς παίζετε και τι πρέπει να κάνετε και ό,τι πιάσετε. Δεν θα σηκωθείτε αύριο, τα κάνετε και είσαστε να παίζετε αυτό. Κανένας δεν το έχει καταφέρει αυτό στον κόσμο. Αλλά πάρτε 5 πράγματα, δείτε αυτοί που θέλετε πιο σοβαρά. Δεν πετάμε επιπόλαια βελάκια. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Κάνουμε προπόνηση, δεν σημαδεύουμε, δεν είναι τόξο. Έχουμε ένα αριθμό. Δεν τρελαινόμαστε να χάνουμε. Για να έχουμε ιστορικότητα. Κανένας λόγος δεν υπάρχει. Παιδιά, έχει κάποιες ερωτήσεις για τον Μιχάλη μετά από αυτά που όλα που συζητήσαμε. Κάποιος έχει κάποια απορία. Ευχαριστούμε Μιχάλη. Να πω ένα τελευταίο. Θα πει ο Μιχάλης ένα τελευταίο για να κλείσουμε. Ακούστε, δείτε. Όσο αφορά τα average, γιατί έχουμε πολλή κουβέντα με τα average, ο άλλος παίζει λέει 40 average, ο άλλος 50, ο άλλος 60, ο άλλος 65. Πάνω από 65 average στάθερα, αυτό παιδιά στο λέω από εμπειρία δικιά μου, δεν μπορεί να παίξει κανένας εάν δεν είναι focus. Δηλαδή, ξέρετε πει focus, έχετε εδώ πια τα βελάκια και παίζει και δεν ακούει ούτε το Μανώλη, ούτε το Βλάση, ούτε το Θοδωρή, ούτε κανένα. Focus. Σταθερά 65. Μπορεί να σου παίξει ένα 70, ένα 60. Αυτό. Σταθερά πάνω από 65 παίζει 70. Αν δεν είναι focus Δεν υπάρχει, έτσι. και δεν κάνει προπόνηση, δεν υπάρχει περίπτωση κανένας να παίξει πάνω από 65. Είναι δεδομένο παντού αυτό. Δηλαδή, θες να παίξει βελάκια, θες να ανεβάσεις το average, να είσαι σοβαρός, να είσαι focus. Τα κλείς αυτά, δεν ακούς τίποτα. Και είσαι εκεί. Σε όλες τις βολές, σε όλα τα leg. Αλλιώς δεν μπορείς να παίξεις. Θα παίζεις 60
Και άρα την πολλή προπόνηση θα παίξει Με κάτι 65 άλλο. μέχρι εκεί. Λοιπόν, άλλη ερώτηση. Έχουμε άλλη ερώτηση. Το στόχο, το πουλ πήγε να βάζει. Παιδιά, έχουμε άλλη ερώτηση. Τίποτα. Τα μάθαμε όλα. Παιδιά, προπόνηση θέλει. Προπόνηση. Ένα χειροκρότημα για τον Μιχάλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μας έκανε την κουβέντα. Ακόμα δεν μάθαμε το μυστικό βέβαια της Της απομνημόνευσης. επιτυχίας. Για τα Σιγά σιγά. Ο καθένας, παιδιά, όπως καταλαβαίνετε. Α, σου πω κάτι. Γιάννη, Γιάννη. Θα σας Όπως πω κάτι. καταλαβαίνεις, Θα σας πω ο καθένας κάτι. φτιάχνει μόνο την επιτυχία του. Ό,τι δούμε όταν τα μάθαινα τα νούμερα. Αυτό ήθελα να πω. όλους μας Ξέρεις εδώ. πώς τα άμαθε. Όχι, πέρα από αυτό.